δεις όρθιος, σήκω λίγο. Περιμητάς. Σήκω όρθιος, σήκω. Ρε μαλάκα, σήκω λίγο. Δες ένα σήκω να σηκώ μου λέω. Δεν ακούω το μαλάκα, δεν έχω. Σήκω λίγο ρε μαλάκα. Σε λίγο να βγάλω βίντεο, μάγκες. Έλα λίγο δίπλα ρε μαλάκα. Αλέξη, περίμενα να ακούσουμε. Μην πες μαλάκα. Κάτσε. Είσαι πολύ μεγάλο. Κάτσε να ακούσουμε. Τα λόγια θέλω να πω. Τα λόγια θέλω λίγο ρε περίμενα. Μαγκά. Λίγο δυνατά ρε Νίκο, την περιλέγει πώς πες, πάμε. Έλα, πάμε. Εδώ του Μακλέτσμαν δεν λέει, μαλάκι, τι λέει. Όχι ρε μαλάκα. Τι λέει, πάμε. Πάμε, δώσε! Έλα! Πάμε, έλα, σε βάζω 2 μέτρα και Ας πες. πω τα λόγια. Πάμε Νίκο. Έλα ρε μαλακά. Κάτσε σου πω τα λόγια. Αφήνει ρε μαλάκα. Λέει με το μαγκά. Ναι. Σε τα γερά. Αντιλάρεσμα. Μετά. Αυτό. Μετά. Αυτό που λες εσύ. Και τους μαγκάς. Και τους μαγκάς. Από την κλείσσα ρε μαλάκα. Πάμε λίγο. Την κλείσμα ρε μαλάκα. Πες. Πάμε ρε μαλάκα. Τους Μαγκλίτσμαν. Έτσι λέει ρε μαλάκα. Μαγκλίτσμαν. Δεν λέει έτσι ρε Κι μαλάκα. εγώ τα άκουσα ρε. Δεν λέει έτσι. Κι εγώ νομίζω τα άκουσα. Μαγκλίτσμαν. Τους Μαγκλίτσμαν. Μαγκλέ. Πώς πάει ρε μαλάκα, πώς πάει. Με το μαγκά. Πες το λίγο να το, άμα το πεις ρε μαλάκα πόλες στο τόπι, το σπάμε λίγο. Πάμε. Νίκο. Με το μαγκά. Μετά τι λέει ρε. Θυμάμαι το Μαγκλίτσμαν που λέει και για μένα. Έλα λοιπόν σου αρέσει. Τώρα σοβαρά. 3, 2, 1, σοβαρά. Πάμε. Δυνατά είσαι. Με το μαγκά. Πιο δυνατά, Νίκο, ξανά. Άλλη μια, το ίδιο ρε. Καλά σε ρε μαλάκα. Τους μαγιά. Το είστε σε αγαπημένη Παναγιά. Πάμε λίγο, είσαι εσύ αγαπημένη, πάμε. Είσαι εσύ αγαπημένη Παναγιά. Έλα. Καφένα. Του κάλλη ρούμπι. Το είσαι εσύ αγαπημένη Παναγιά, θα το μια φορά. Νίκο, πάμε. Πάμε, Νίκο. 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 Είσαι εσύ αγαπημένη Παναγιά, πάμε. Νίκο, τι παίζεις αυτή τη στιγμή? Ό,τι κάνω. Πώς ονομάζεσαι?